Δύσκολες καιρικές συνθήκες, αλλά νομίζω ιδανικές. Τι θα λέγατε κυρίες και κύριοι, εδώ στα Καρπάθια Όρη, στην Τρασιλβανία, να επισκεφθούμε μαζί το πιο στοιχειωμένο και το πιο τρομακτικό κάστρο του κόσμου. Φίλοι μου, αυτή τη στιγμή είσαστε μαζί μου στο περίφημο κάστρο του Κόμι Δράκουλα, εδώ στο Μπραν. Από τον Μπρασόβ